Καλησπέρα. Σήμερα είναι η δεύτερη συνάντηση που έχουμε σε σχέση με την εξερεύνηση και την εμπειρία του διαλογισμού της Ράτζα Γιόγκα. Και απλά θα ήθελα να σας θυμίσω, για όσους δεν θυμόσαστε, ότι στην προηγούμενη μας συνάντηση μιλήσαμε σχετικά με τον διαλογισμό, είπαμε για ποιο λόγο, από πού προήλθε ο διαλογισμός πρώτα-πρώτα, τι είναι ο διαλογισμός, για ποιο λόγο θέλουμε να διαλογιζόμαστε. Και συνολικά, σαν σύνδεση με την προηγούμενη συνάντηση, γιατί αυτές είναι συναντήσεις συνεχόμενες σε σειρά, δηλαδή έχει σχέση το προηγούμενο με το επόμενο και κανείς καλό είναι να τα παρακολουθάει στη σειρά τους. Γενικά για το διαλογισμό είπαμε ότι είναι ο τρόπος, η μέθοδος να μπορούμε να ηρεμούμε το νου μας, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι αυτό θέλουν. Βέβαια θα σας πω από την προσωπική μου εμπειρία, ξεκίνησα για κάποια γαλήνη στο νου, κάποια ηρεμία, αλλά μετά ανακάλυψα την ομορφιά αυτής της διαδικασίας και τη μαγεία, όχι απλώς την ομορφιά, και μπορεί να προσφέρει πολύ περισσότερα από ηρεμία. Αλλά αυτό που έχουμε ανάγκη στην αρχή τουλάχιστον είναι αυτό, πώς να μπορέσει ο νους μας να χαλαρώσει και να διώξει την αρνητικότητα, την αθρηστία, τα κακά συναισθήματα να φύγουν. Μετά, όταν αυτά σιγά σιγά φύγουν, θέλουμε περισσότερη αλλαγή μέσα μας. Πολλές φορές μπορεί να θέλουμε να αλλάξουμε κάτι στο χαρακτήρα μας, πιθανώς να είμαστε άτομα ευερέθιστα, να θυμώνουμε εύκολα ή να εκνευριζόμαστε εύκολα ή να έχουμε εγωισμό αρκετό, όπως οι περισσότεροι. Άλλωστε, και σε αυτά βοηθάει ο διαλογισμός πάρα πολύ. Αλλά κανείς, για να μπορεί να κάτσει στη σιωπή, χρειάζεται να ξέρει κάποια πράγματα, γιατί η σιωπή, όπως είπαμε και στην προηγούμενη φορά, αλλά και το λέμε κάθε φορά στις συναντήσεις μας, δεν είναι η σιωπή της Ράτζα Γιόγκα. Δεν έχει σχέση με το να κάνει το νου να είναι χωρίς σκέψεις. Όχι. Η σιωπή, η πνευματική σιωπή, την οποία μαθαίνουμε εδώ και στην οποία θα κάνουμε βήματα μαζί σιγά σιγά, ήδη κάνουμε, έχει να κάνει με βήματα, που σημαίνει ο νους πρέπει να δημιουργεί σκέψεις. Αλλά τι σκέψεις? Πνευματικές σκέψεις για τον αληθινό εαυτό. Όχι σκέψεις για αυτό που προσωρινά βιώνουμε, νιώθουμε. Όχι. Γιατί προσωρινά μπορεί να νιώθουμε διάφορα συναισθήματα και διάφορες σκέψεις να περνάνε από το νου μας. Δεν σημαίνει, υπάρχει και η αντίθετη άποψη. Κάθομαι για διαλογισμό, απλώς δεν μιλάω, κάθομαι σιωπηλά, αλλά μέσα στο νου μου γίνεται ένα κομφούζιο από σκέψεις για πράγματα, για καταστάσεις, για συνθήκες που με βασάνισαν στη διάρκεια της ημέρας, με απασχόλησαν, με τράβηξαν την προσοχή, με αναστάτωσαν, με έκαναν να βγει ο άσχημος εαυτός μου. Πολλά και διάφορα συμβαίνουν. Έτσι ο καθένας έχει τα δικά του. Έτσι ο διαλογισμός έχει να κάνει με τη δημιουργία θετικών σκέψεων. Αλλά ποιος είναι αυτός που θα δημιουργήσει θετικές σκέψεις? Πώς μπορεί να δημιουργήσει θετικές σκέψεις όταν υπάρχει αναστάτωση, όταν υπάρχουν προβλήματα, όταν ζούμε μέσα σε μια εποχή και μια ζωή αρκετά ή πάρα πολύ απαιτητική, μπορεί να πει κανείς. Απαραίτητο είναι να μπορέσω να καταλάβω ποιος είναι αυτός που θα κάτσει για διαλογισμό. Άρα, απαραίτητο είναι να καταλάβω ποιος είναι. Και σήμερα στη συνάντησή μας θα φέρουμε μερικά παραδείγματα για να μπορέσουμε να καταλάβουμε, τουλάχιστον σε επίπεδο κατανόησης, να αντιληφθούμε ή να πληροφορηθούμε ακόμη, και τι όχι, για το ποιοι είμαστε. Δεν γίνεται κανείς να είναι δύσκολο, ή όχι δύσκολο, είναι σπάνιο κανείς με τη μία φορά που θα ακούσει να αποδεχτεί
Και ο καθένας έχει μέσα του τόσες πολλές απόψεις, ιδέες, αντιλήψεις για το ποιος είναι, που αυτές είναι παράγοντες που δεν αφήνουν να λειτουργήσει αυτή η πληροφορία με τη μία. Αλλά εκείνο που εγώ συνιστώ είναι από την προσωπική μου εμπειρία, ακούγοντας αυτά που θα ακούσετε σήμερα, πειραματιστείτε. Και αν δείτε ότι σας ταιριάζουν, αν δείτε ότι αποδίδουν σε εσάς, ακολουθήστε. Παρακολουθήστε και την τρίτη συνάντηση, την τέταρτη και έχει συνέχεια υπόθεση. Διαφορετικά μπορείτε να κάνετε όπως θέλετε. Έτσι λοιπόν καθίστε αναπαυτικά να φέρουμε τη συγκέντρωσή μας, ο νους μας στη διάρκεια της ημέρας. Διασπάστηκε, προσελκύθηκε, ακολούθησε διάφορες άλλες σκέψεις, είτε από συνήθεια, είτε από απροσεξία, και ταλαιπωρήθηκε, χάρηκε και ενδιάμεσα, ίσως ηρέμησε κιόλα, μπορεί να υπήρξε κάποιος περίπατος, κάποιες σκέψεις όμορφες, γιατί όχι. Αλλά το πρωί μπορεί να ξεκινάμε με ενέργεια και μέχρι το βράδυ αυτή η ενέργεια έχει εξοδευτεί. Γιατί η αχρηστία, η αρνητικότητα, οι σκέψεις για τους άλλους, για το παρελθόν, γιατί τα πράγματα δεν πρέπει να είναι έτσι, πρέπει να είναι αλλιώς, όπως εμείς καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να είναι. Όλα αυτά είναι σκέψεις που ξοδεύουν την ενέργειά μας. Αυτό όταν φτάνει το βράδυ δεν υπάρχει δύναμη. Και όταν δεν υπάρχει δύναμη, τι μπορούμε να μοιραστούμε με την οικογένειά μας. Έτσι, πιάνω στη σιωπή, αφήνω το σώμα να χαλαρώσει και δημιουργώ μια σκέψη. Μια σκέψη που τα λύνει, την ηρεμία, σιωπή. Παλά συγκεντρώνομαι την έννοια. Επαναλαμβάνω αργά μέσα μου αυτή τη λέξη με νόημα. Τα λύνει, ηρεμία, σιωπή. Ακόμη και αν έρχονται άλλες σκέψεις, εγώ επαναλαμβάνω τη συγκέντρωση. Τα λύνει. Σιγά σιγά βλέπω ότι καθώς συγκεντρώνομαι σε αυτή τη σκέψη, άλλες σκέψεις γίνονται πιο λίγες, πιο αργές. Είναι ένα γαλήνιο, η γαλήνη είναι η αρχική μου φύση. Γαλήνη, η πληρότητα, μια κατάσταση χωρίς να έχω επιθυμίες, προσδοκίες. Αυτή είναι η φυσική μου κατάσταση. Απλά το έχω ξεχάσει. Είναι ένα γαλήνιο. Τώρα ήδη υπάρχει εμπειρία, υπάρχει το αίσθημα αυτό μέσα. Οι σκέψεις έχουν λιγοστέψει, τα αισθήματα τα αρνητικά έχουν υποχωρήσει και ήδη υπάρχει μια μορφή συγκέντρωσης, άρα μια μορφή εμπειρίας. Όσο περισσότερο κάνουμε αυτές τις ασκήσεις, τόσο περισσότερο εύκολα θα συγκεντρωνόμαστε. Όσο περισσότερο εύκολα συγκεντρωνόμαστε, θα δούμε ότι
οι σκέψεις οι άλλες δεν θα μπορούν να μας βγάλουν από τη διαδρομή μας. Μπορεί να έρχονται, αλλά η δύναμή τους συνεχώς μειώνεται. Και έτσι, επειδή θα αρχίσει μέσα μας αυτή η σιωπή και η ηρεμία να κερδίζει έδαφος, και επειδή και στην πρακτική μας ζωή θα δούμε ότι μπορούμε, μετά θα μπορούμε, όταν χρειάζεται, να κρατάμε αυτή την ηρεμία, ή και αν μπορούμε και συνέχεια, γιατί όχι. Θέλουμε μετά να κάτσουμε λίγο περισσότερο, να σκεφτούμε, να φέρουμε αυτές τις ιδέες, αυτές τις σκέψεις στο νου μας ξανά και ξανά στη διάρκεια της ημέρας. Πολύ αρχικό στάδιο βέβαια αυτό, αλλά αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι από την πρώτη αρχή κιόλα υπάρχουν αποτελέσματα. Κανείς με έρχονται άλλες σκέψεις, έρχονται άλλα αισθήματα. Θυμάμαι το ένα, θυμάμαι το άλλο. Με τραβάει την προσοχή. Δεν πειράζει. Για τόσα χρόνια, για να μην πούμε ζωές, ζούσαμε με αυτόν τον τρόπο. Δεν υπάρχει μαγικό ραβδί να αλλάξουμε την τάση, τη ροπή του νου μας, τη συνήθεια αυτή, γιατί είναι συνήθεια. Απλώς αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να φυτέψουμε μια καινούργια συνήθεια. Να σκέφτομαι την αλήνη, τη σιωπή, την ηρεμία, και ότι η φύση μου δεν είναι η φύση του να θυμώνω, να εκνευρίζομαι, να συγκρίνομαι, να έρχομαι σε ρήξη με τους άλλους, να είμαι ισχυρογνώμων, πολλά και διάφορα. Η φύση μου είναι αυτή η ηρεμία και η σιωπή. Να πει κανείς, αφού δεν νιώθω, αφού δεν είμαι, μα εδώ δεν ξέρουμε ποιοι είμαστε. Πώς μπορούμε να πούμε ότι δεν είπε? Μπορεί να είμαι κάτι άλλο και να βιώνω κάτι άλλο. Γιατί αυτό συμβαίνει σήμερα. Στην ανθρωπότητα αυτό συμβαίνει. Γι' αυτό λέμε, ξεκινάμε με αυτόν τον πολύ απλό τρόπο και επιθυμίζουμε στον εαυτό μας, γιατί με την υπενθύμηση δεν πείθουμε τον εαυτό μας. Μακάρι να μπορούσαμε να πείθουμε τον εαυτό μας όλοι οι άνθρωποι, τότε θα αλλάζανε. Όχι, να ξυπνήσουν οι μνήμες που υπάρχουν μέσα μας. Θα πούμε λίγα πράγματα σήμερα γι' αυτά. Να ξυπνήσει αυτή η μνήμη της αλήθειας μέσα μας. Και τότε θα δούμε μαγικά πράγματα να συμβαίνουν στη ζωή μας. Σε εξωτερικό επίπεδο, μέσα μας. Και το μόνο σίγουρο είναι ότι όταν υπάρχουν αλλαγές μέσα μας, θα υπάρχουν αλλαγές και έξω. Είναι το ίδιο άραγε κανείς να αντιμετωπίζει μια σχέση, μια επαφή που έχει. Είτε στην οικογένεια, είτε με κάποιο σύντροφο, ή με κάποιον σύντροφο, ή με τα παιδιά, στη δουλειά, οπουδήποτε. Το ίδιο είναι να υπάρχει εκνευρισμός και θυμός, και το ίδιο είναι να υπάρχει ηρεμία. Ηρεμία σε δίνει πολλά περιθώρια να σέβεσαι και να αποδέχεσαι και τον εαυτό αλλά και τον άλλο. Δεν υπάρχει σεβασμός και αποδοχή, όλα αλλάζουν. Βλέπετε, όλα συνδέονται μεταξύ τους. Και ας προχωρήσουμε να διαπιστώσουμε λίγο, να κάνουμε τώρα περισσότερα βήματα προς αυτό που λέμε ότι είμαστε και να θυμόμαστε. Είναι σαν δηλαδή οι άνθρωποι να κοιμούνται ως προς την αλήθεια. Και είναι η ώρα να ξυπνήσουμε, γιατί θα ξυπνήσουμε. Το θέμα είναι να ξυπνήσουμε από επιλογή και όχι από ανάγκη. Έχει μεγάλη διαφορά. Επαναφόρτιση της μπαταρίας λοιπόν. Μια πολύ ωραία εικόνα αυτή, πάρα πολύ ωραία εικόνα, όπως επαναφορτίζουμε το κινητό, τα laptops, τα διάφορα gadgets που υπάρχουν το βράδυ για να μπορούν να έχουν ενέργεια στη διάρκεια της ημέρας. Έτσι και εμείς χρειαζόμαστε επαναφόρτιση. Και η επαναφόρτιση σε φυσικό επίπεδο, με ένα φυσικό τρόπο, γίνεται στη διάρκεια του ύπνου. Γι' αυτό και κοιμόμαστε. Όμως, πολλοί όταν καταφέρουν να κοιμηθούν, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μπορούν να κοιμηθούν, έχουν πρόβλημα,
χωρίς να είναι αυτό ούτε κακό ούτε λάθος. Απλώς το αναφέρουμε σαν γεγονός ότι υπάρχει. Όταν καταφέρουμε να κοιμηθούμε, μετά το πρωί ξυπνάμε και οι περισσότεροι αναφερόμαστε σε δύσκολα όνειρα, σε διακεκομένο ύπνο. Έτσι, η μπαταρία δεν μπορεί να επαναφορτιστεί εύκολα ή ισογεμίζει. Και όπως η μπαταρία του κινητού μας, αν διακοπεί το ρεύμα και φτάσει ας πούμε στους 40 βαθμούς γέμισμα ή στους 50, θα λειτουργήσει στη διάρκεια της ημέρας της επόμενης μέχρι σε ένα χρόνο. Δεν θα μας βγάλει μέχρι το βράδυ. Και θα μείνουμε πολλές υπευθυνότητες μας, πολλές εργασίες που θα κάναμε, γιατί πολλά γίνονται τώρα μέσα από τα κινητά, δεν θα συμβούν. Έτσι ακριβώς και αυτός μας. Αν δεν έχει έναν καλό ύπνο, πώς θα μπορέσει να βγάλει την επόμενη μέρα με ηρεμία, με χαρά, με δημιουργικότητα? Θα μπορέσει. Αλλά για να μπορέσει να έχει έναν καλό ύπνο, χρειάζεται να έχει καλά αισθήματα και να λειτουργεί με άλλα αισθήματα από τα τετριμμένα, από τα συνηθισμένα που δαπανούν τις ενέργειες μας. Έτσι, είχαμε μιλήσει και για τα είδη των σκέψεων. Αν έχουμε στη διάρκεια της ημέρας αρνητικότητα, κοιτάμε τον ένα, κοιτάμε τον άλλον και λέμε κοίταξε αυτός πώς φέρθηκε, δεν έπρεπε να κάνει έτσι, πάντοτε αυτό κάνει, θα πρέπει να φερθεί διαφορετικά, κοίταξε πώς μοιάζει, να θυμηθούμε πράγματα από το παρελθόν, συναντάμε κάποιον, κάποια, ξέρεις τι μου έκανε αυτός, τι μου έκανε εκείνος, παίρνουμε το τηλέφωνο, κάνουμε τέτοιες κουβέντες. Αυτά όλα πάμε σε μια διασταύρωση, πάμε να περάσουμε το κόκκινο, φωνάζουν οι άλλοι γύρω μας, μας μαλώνουν, μας φωνάζουν, λένε διάφορα άσχημα λόγια. Αυτά όλα δαπανούν την ενέργειά μας. Μας επηρεάζουν. Ένα μετά δεν έχουμε κουράγιο, δεν έχουμε δύναμη, πάμε στο σπίτι, έρχονται τα παιδιά θέλουν ζεστασιά, θέλουν επικοινωνία και δεν μπορούμε να δώσουμε όλα αυτά. Δεν μπορούμε να δώσουμε σχεδόν τίποτα. Πολύ λίγα πράγματα ίσως. Ναι, εντάξει, μπορεί να υπάρχει φαγητό, να υπάρχουν 3-4 στοιχειώδη, αλλά άραγε οι άνθρωποι θέλουν αυτό, τους φτάνει αυτό. Και έτσι ο καθένας παίρνει ένα κινητό και αρχίζει να το πατάει εκεί για να επικοινωνήσει με το μηχάνημα, αφού η επικοινωνία με τους ανθρώπους δεν μπορεί να γίνει. Γι' αυτό χρειάζεται να επαναφορτίζουμε τη μπαταρία μας στη διάρκεια της ημέρας, για να μπορέσει και η νύχτα μας να είναι καλή. Με αυτόν τον τρόπο θα νικήσουμε αυτή τη μεγάλη αρρώστια που υπάρχει στο σύγχρονο κόσμο, η αρρώστια της αϊπνίας. Έτσι με το διαλογισμό καταφέρνουμε να επαναφορτίσουμε τον εαυτό μας. Μια άλλη συσχέτιση με τον εαυτό και με την κατάσταση που υπάρχει στη σημερινή εποχή είναι να δούμε τον εαυτό μας σε σχέση με τον οδηγό και το αυτοκίνητο. Η κοπέλα αυτή που βλέπουμε κάθεται στο αυτοκίνητό της και είναι ο οδηγός του αυτοκινήτου της. Κάθεται εκεί μπροστά, γιατί εκεί υπάρχει το τιμόνι, εκεί υπάρχουν όλα τα πεντάλς, υπάρχουν οι ταχύτητες, πατήσει, συμπλέκτη, φρένο, το γκάζι, όλα αυτά. Έτσι η μηχανή είναι μπροστά για να μπορεί να οδηγήσει το όχημα το οποίο της ανήκει, το αυτοκίνητό της. Τι θα πρέπει αυτή η κοπέλα να κάνει για να έχει μια πορεία, για να πάει εκεί που θέλει με ασφάλεια και με σιγουριά? Πρέπει να είναι επάγρυπνη πρώτα-πρώτα, δηλαδή θα πρέπει να προσέχει την κίνηση, όχι γύρω-γύρω τι υπάρχει, όχι όλες τις σκηνές. Πολλές φορές εμένα μου αρέσει να είμαι συνοδηγός, πάρα πολύ, και γι' αυτό δεν έγινα οδηγός. Ενώ έχω αυτοκίνητο, δεν το οδηγάω, οπότε ελάχιστες φορές οδήγησα. Μ' αρέσει να είμαι συνοδηγός γιατί θέλω να βλέπω έξω. Αλλά ο οδηγός δεν μπορεί να δει έξω και θυμάμαι, έλεγα στα παιδιά και ακόμη και τώρα όταν με πήγαινε να φέρουν τα παιδιά αυτοί γίνανε άντρες σήμερα,
Λέω, αχ, κοίτα, τι ωραία η παραλία αυτή. Δεν γυρνάει να δει. Δεν γυρνάει να δει, γιατί ο οδηγός πρέπει να βλέπει την πορεία του. Μπορεί να βλέπει γύρω-γύρω. Εμείς στη διάρκεια της ημέρας πρέπει να βλέπουμε αυτό που μας ενδιαφέρει. Όχι τι γίνεται από εδώ και από εκεί. Αυτό μας βγάζει έξω από την πορεία μας και έχουμε ατυχήματα. Αρχίζουμε να θυμώνουμε με το τι έκανε το άντε στην Παλαιστίνη, τι κάνει ο άλλος στην Αμερική, πάει λέγοντας. Πολλά πράγματα συμβαίνουν μετά, τα οποία μας βγάζουν έξω από τη διαδρομή μας. Έτσι λοιπόν η κοπέλα αυτή, για να μπορέσει να φτάσει με ασφάλεια στο μέρος που θέλει να πάει, θα πρέπει να έχει επίγνωση, να είναι ξύπνια, να ξέρει τι πότε θα πρέπει να πατήσει γκάζι, φρένο, να έχει τον έλεγχο δηλαδή των οργάνων που είναι υπεύθυνα για να λειτουργήσει το αυτοκίνητο. Και όταν χρειάζεται κάτι πεταχτεί στη μορία της, όσο είναι προσεκτική αυτή, ακολουθεί τη σηματοδότηση, όλα, αλλά κάτι γίνεται στραβό. Θα πρέπει να είναι ευέλικτη. Ακριβώς αυτό πρέπει να είμαστε στη ζωή μας. Και ακριβώς αυτό είμαστε. Είμαστε οδηγοί, είναι ο οδηγός σε αυτό το όχημα, σε αυτό το σώμα. Βλέπουμε στην εικόνα που έχουμε βάλει εδώ, ο οδηγός είναι αυτός, το σημείο φωτός, και το όχημα είναι το σώμα. Ενώ στην εικόνα ο οδηγός είναι η κοπέλα, φαίνεται ότι είναι η κοπέλα, το σώμα, και το όχημα είναι το αυτοκίνητο. Αυτός ο παραλληλισμός μπορεί να μας βοηθήσει να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε ή να καταλάβουμε ακόμη βαθύτερα αυτό που στα αλήθεια είμαστε. Η ψυχή, γιατί αυτό το σημείο φωτός συμβολίζει την ψυχή, εδώ που δείχνει, και είναι η ψυχή το σώμα. Ο οδηγός, η κοπέλα αυτή, δεν είναι το όχημα. Ο οδηγός και το όχημα είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Η ψυχή και το σώμα δεν είναι ένα πράγμα. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Αυτός που οδηγεί το σώμα, ποιος είναι? Δεν είναι ο εγκέφαλος, γιατί ο εγκέφαλος, όπως πίστευαν, όπως πίστευαν μέχρι αρκετά πρόσφατα στο δυτικό κόσμο, ο εγκέφαλος είναι ένα όργανο του σώματος. Όπως είναι η μηχανή στο αυτοκίνητο. Δεν είναι οδηγός. Ο οδηγός, η ψυχή, είναι αυτή που οδηγεί το σώμα. Άρα, ο οδηγός, για να τον πάει το όχημα, το σώμα, καλά στη διαδρομή της μέρας του και της ζωής του, θα πρέπει να έχει τον έλεγχο, όπως η κοπέλα έχει τον έλεγχο των οργάνων του αυτοκινήτου. Ποια είναι τα όργανα που θα πρέπει να ελέγξει πρώτα? Τα φυσικά όργανα, τα όργανα αυτού του σώματος. Τα μάτια τι βλέπουνε, τα αυτιά τι ακούνε. Ακούμε πάρα πολλά πράγματα. Πόσα από αυτά που ακούμε είναι αληθινά? Πάρα πολλά ψεύτικα πράγματα υπάρχουν σήμερα. Πάρα πολλά ψεύτικα. Έτσι, τι λέω? Γι' αυτό πρέπει να προσέχω να ελέγχω. Η γλώσσα κόκαλα δεν έχει και κόκαλα τσακίζει, λένε. Το τι λέω, τι μοιράζομαι με τους άλλους, πρέπει να έχω τον έλεγχο. Τι πληροφορίες παίρνω από τα αυτιά μου, τι πληροφορίες παίρνω από τα μάτια μου. Και μεγάλη φροντίδα για αυτό το όργανο το οποίο μεσολαβεί ανάμεσα στο σημείο φωτός αυτό, το αστέρι, την ψυχή, και στα αισθητήρια όργανα που είναι ο εγκέφαλος. Ο εγκέφαλος παίζει αυτόν τον ρόλο, μεσολαβεί. Δεν είναι αυτός που δημιουργεί τις σκέψεις και τα αισθήματα. Τώρα η δυτική επιστήμη έχει αποδείξει πάρα πολλά πράγματα πάνω σε αυτό το θέμα. Είχαμε μάλιστα μια ομιλία εχθές, όχι τη Δευτέρα. Αν θέλετε να ακούσετε περισσότερα πράγματα, μπορείτε να δείτε στο Zoom, στο κανάλι μας. Έχουμε ανέβαση την ομιλία
μπορείτε να την παρακολουθήσετε είτε στο Facebook. Ένας άλλος παραλληλισμός που μπορούμε να κάνουμε για να αρχίσουμε να νιώθουμε και να συνειδητοποιούμε βαθύτερα γιατί όχι, αυτό που είμαστε είναι ο ηθοποιός πάνω στη σκηνή. Ο ηθοποιός πάνω στη σκηνή. Αυτός ο ηθοποιός αυτή τη στιγμή εδώ βλέπουμε ότι υποδίεται έναν τρομακτικό ρόλο. Υποδίεται δηλαδή έναν τρομακτικό χαρακτήρα. Όμως, καθώς υποδίεται αυτό το χαρακτήρα, ο χαρακτήρας του ηθοποιού υπάρχει από πίσω. Δεν χάνεται. Μπορεί να είναι ο πιο ήρεμος άνθρωπος στον κόσμο, ο πιο φιλήσυχος. Και στον ελληνικό κινηματογράφο έχουμε τέτοια παραδείγματα πάρα πολλά, ξέρετε. Δύο από τους κακούς του ελληνικού κινηματογράφου, τώρα αναφέρομαι περισσότερο στη δικιά μου την ηλικία, γιατί εσείς μπορεί να μην τους ξέρετε, κάποιοι μπορεί να μην τους γνωρίζουν καν. Από τους κακούς ηθοποιούς, γιατί το πρόσωπό τους, το στυλ τους βοηθούσε σε αυτό, ήταν πάρα πολύ φιλήσυχοι και καλοί άνθρωποι. Ο Ανέστης Βλάχος και ξεχνάω το δεύτερο, τόσο μπαμπάλαιος είναι, έστω, ο Ανέστης Βλάχος ή εκείνος που παρίστανε όλο τον δοσύλλογο στην κατοχή, ένας άνθρωπος πάρα πολύ καλλιεργημένος. Η άλλη ηθοποιός, η οποία ήταν ελογιότατη κιόλα και έπαιζε όλο το ρόλο της κακιάς πεθράς. Υποδίονταν αυτό το ρόλο, αλλά ο χαρακτήρας από μέσα συνέχισε να είναι ο ίδιος. Έτσι ακριβώς η ψυχή πάνω στη σκηνή που είναι η ζωή, αυτό που ονομάζουμε ζωή, το έλεγε ο Σέξπιρ, όλη η γη είναι μια τεράστια σκηνή στην οποία ο καθένας παίζει τον ρόλο του. Η ψυχή υποδίεται διάφορους ρόλους. Είναι ο ρόλος της μητέρας, είναι ο ρόλος του πατέρα, ίσως ο ρόλος της αδελφής, αδελφού, παιδιού, θείας, εργαζόμενης, διάφοροι ρόλοι. Όμως, ανεξάρτητα από τους ρόλους που υποδίεται, υπάρχει ο δικός της χαρακτήρας. Και ο δικός της χαρακτήρας μπορεί να είναι σε τελεία αντίθεση με αυτόν τον οποίο εκφράζει. Είναι αυτό που είπαμε πριν από λίγη ώρα, ότι οι περισσότεροι άνθρωποι κοιμούνται, είναι υπνοβάτες. Έχουν υπνοβασία ως προς το ποιοι πραγματικά είναι. Υπάρχει δηλαδή έλλειψη κατανόησης με αυτού μας. Νομίζουμε ότι είμαστε το κοστούμι που φοράει ο ηθοποιός. Είμαστε συνδεδεμένοι απόλυτα με τους ρόλους που υποδιόμαστε, με τους χαρακτήρες που υποδιόμαστε και ξέρετε τι παθαίνουν κάποιοι ηθοποιοί οι οποίοι παίζουν το ρόλο τους για πάρα πολλά χρόνια. Είχαμε και στην Ελλάδα τέτοια συμπτώματα, αλλά πολύ συχνά έχουν εμφανιστεί σε ηθοποιούς ξένους, το εξωτερικό. Γρηγόπουλος Κάκια Αναλυτή, Αγάπη μου Άουα, είχε κάνει Πάταγο στο θέατρο και στον κινηματογράφο γυρίστηκε. Πολύ μεγάλη επιτυχία. Στο θέατρο όμως ήταν αναγκασμένοι οι ηθοποιοί αυτοί να το παίξουν, να ανεβάζουν αυτή την παράσταση για πολλά χρόνια, αρκετά χρόνια. Με αποτέλεσμα λιώθηκε ο χαρακτήρας των ηθοποιών. Γιατί ταυτίστηκαν με το χαρακτήρα του που υποδίονταν και έτσι κινδύνευσαν να χάσουν τέλος πάντων τη δική τους ταυτότητα. Γι' αυτό οι ηθοποιοί, και όχι μόνο οι ηθοποιοί, οι ψυχολόγοι, οι ψυχίατροι, οι ψυχοθεραπευτές υποβάλλονται σε τέτοιες διαδικασίες αποστασιοποίησης από το ρόλο τους για να μπορούν να διατηρούν σε ισορροπία τον εσωτερικό τους κόσμο. Αυτό έχουμε πάθει. Έχουμε ταυτιστεί με τους ρόλους, με τους χαρακτήρες που υποδιόμαστε και έχουμε ξεχάσει ποιοι είμαστε. Ότι δεν είμαστε φυσικά όντα, είμαστε αιθέρια όντα, ενέργειες. Θα πει κανείς και το σώμα είναι ενέργεια. Τώρα η κβαντική φυσική έχει ανατρέψει τόσα πολλά πράγματα.
Έχει προχωρήσει τόσο ωραία τα πράγματα, τόσο σπουδαία επιστήμη που είναι. Ναι, και το σώμα ενέργεια είναι, αλλά αυτό το σημείο φωτός εδώ που βλέπουμε στην εικόνα, που συμβολίζει την ψυχή, είναι ενέργεια, αλλά είναι συνειδητή ενέργεια. Ξέρει ότι υπάρχει. Θυμάται και μπορεί να καταλάβει το σωστό από το λάθος όταν είναι ξυπνητή. Άμα λαγοκοιμάται ή είναι, όπως είπαμε, υπνοβάτης, βλέπει άλλα, καταλαβαίνει άλλα. Έτσι, δύο διαφορετικές ενέργειες, οι οποίες συνδυάζονται και λειτουργούν μαζί. Η ψυχή που είναι συνειδητή ενέργεια, το σώμα που είναι φυσική ενέργεια. Το σώμα δεν έχει επίγνωση της ύπαρξής του, γιατί πίστευαν έτσι οι επιστήμονες. Ναι, ο εγκέφαλος έχει την επίγνωση, αυτός καταλαβαίνει, αυτός αισθάνεται, αυτός σκέφτεται, αυτός θυμάται, όλα τα κάνει. Αποδείχτηκε περίτρανα τώρα, δεν θα θέλω να πάμε σε επέκταση σε αυτό, και εργαστηριακά και με έρευνες, ότι δεν είναι έτσι. Ένα πράγμα μόνο θα πω. Άνθρωποι οι οποίοι πέσαν σε κόμμα και μετά συνήρθαν, είπαν τις εμπειρίες τους, θυμόντουσαν, τι σκεφτόντουσαν, θυμόντουσαν, καταλαβαίνανε, βλέπανε, ενώ τα μάτια ήταν κλειστά, ενώ ο εγκέφαλος δεν λειτουργούσε καν. Δεν θα πάμε παρακάτω σε αυτό, σε ανάλυση αυτό. Και αυτό δείχνει ότι ο εγκέφαλος, εφόσον ήταν down, πώς μπορούσε να σκέφτεται και να θυμάται μετά. Έτσι μπορούμε να παραλληλήσουμε λίγο και κάποιο σημείο που θέλω λίγο έτσι να πω, είναι ότι ο ηθοποιός τι πρέπει να κάνει, πρέπει να αποστασιοποιείται από τη σκηνή και να βλέπει τον εαυτό του πώς παίζει σε σχέση μαζί με τους άλλους, ο ίδιος πώς παίζει, όχι πώς παίζουν οι άλλοι, και να βελτιώνει τον εαυτό του. Δεν κοιτάει να βελτιώσει τους άλλους ηθοποιούς που παίζουν μαζί του. Αυτή είναι η δουλειά του σκηνοθέτη. Ο ηθοποιός πρέπει να κοιτάει να παίξει τον δικό του το ρόλο όσο καλύτερα μπορεί, με την επίγνωση ότι είναι ρόλος. Μόνο όταν έχει την επίγνωση ότι είναι ρόλος αυτός που υποδίεται, μπορεί να το κάνει αυτό, να το παίξει όσο καλύτερα μπορεί, γιατί αν ταυτιστεί με το θυμό, ας πούμε, με την κακία που δείχνει τώρα σε αυτή τη σκηνή, δεν θα μπορέσει να ελέγξει τον εαυτό του, πιθανώς να κάνει πράγματα πάνω στη σκηνή, τα οποία δεν ταιριάζουν με το σενάριο, διάφορα. Όταν είναι αποστασιοποιημένος μπορεί να παίξει και το θυμό και τον κακό, την κακία που πρέπει να κάνει, μέχρι εκεί που πρέπει. Έτσι λοιπόν και εμείς θα πρέπει να μπορούμε να δίνουμε στον εαυτό μας χρόνο στη διάρκεια της ημέρας. Θέλετε πολύ και ακούμε χρόνο και λέμε δεν έχουμε χρόνο, για ποιο χρόνο μιλάμε. Όχι. 10 λεπτά το πρωί όταν θα σηκωθούμε, 1 λεπτό κάθε ώρα και 10 λεπτά πριν να κοιμηθούμε. Να θυμίσουμε στον εαυτό μας τον αληθινό μας χαρακτήρα, την αληθινή μας μορφή. Δεν είμαστε αυτό το σώμα. Είναι ψυχή, είναι φως. Είμαι ένα γαλήνιον, γιατί πάμε και στις ιδιότητες μετά. Είμαι ένα ον γαλήνης. Είμαι ένα ον αγάπης. Ευτυχίας. Μπορεί ο χαρακτήρας που υποδίωμε να έχει νεύρα, να έχει θυμούς, να έχει χιλιαδιό. Αλλά εγώ δεν είμαι αυτό. Σιγά σιγά αυτή η απόσταση από το ρόλο θα μας κάνει, θα μας βοηθήσει να παίξουμε το ρόλο μας καλύτερα, που σημαίνει τι? Ο ρόλος της μητέρας, που είναι ίσως ο πιο, αλλά πάρα πολύ σοβαρός ρόλος, πολύ σημαντικός, να μπορώ να έχω αγάπη, να έχω σεβασμό, να έχω υπομονή απέναντι στο παιδί, να το αποδέχομαι, να το σέβομαι. Αυτή η απόσταση δημιουργείται με την εξάσκηση στο διαλογισμό. Γιατί μέσα στο διαλογισμό μαθαίνω, εξασκούμε στο να σιωπώ το νου μου, δηλαδή να μην σκέφτομαι τα περιτρίγυρο πράγματα, αυτά που έχουν συμβεί, αυτά που έχω σκεφτεί, αυτά που έχω σταθεί. Στρέφομαι προς τα μέσα, θυμίζω τον εαυτό μου ποιος είμαι πραγματικά, ότι είμαι
Και λένε πολλοί, μα πώς θα ηρεμήσω, πώς θα γαληνεύσω. Πρέπει να θυμηθώ ότι αυτό είμαι αυτό. Και αυτό να ξυπνήσει μέσα μου, μετά τα πράγματα σιγά σιγά αρχίζουν να αλλάζουν. Έτσι ο ηθοποιός πρέπει να δει από απόσταση τον εαυτό του, γι' αυτό βλέπουν σε καθρέφτη όταν κάνουν πρόβες, πολλοί ηθοποιοί κοιτάνε σε καθρέφτη όταν παίζουν τον ρόλο τους. Και οι δικηγόροι όταν είναι να αγορεύσουν, πηγαίνουν σε καθρέφτη. Γιατί θέλουν να βλέπουν τον εαυτό τους σε απόσταση, για να μπορούν να τον διορθώσουν. Ίσως και σε άλλα επαγγέλματα, αλλά τα άλλα επαγγέλματα δεν έχω ιδέα. Σας λέω από αυτά που έχω. Μια άλλη εικόνα που μπορούμε να παραλληλήσουμε για να καταλάβουμε τον εαυτό μας έτσι με πιο απλό και πιο ευχάριστο τρόπο είναι ότι του κατοίκου μέσα σε ένα σπίτι. Υπάρχει ένας κάτοικος μέσα στο σπίτι και αυτός φυσάει έξω, τι κάνει, κοιτάει από το παράθυρο για να καταλάβει τι υπάρχει. Κοιτάει ποιος περνάει, κοιτάει αν άνοιξαν τα καταστήματα για να πάει για ψώνια, αν ήρθε κάποιος που είχε ραντεβού μαζί του, διάφορα πράγματα. Και χρησιμοποιεί την πόρτα για να καλωσορίσει κόσμο, να βγει έξω. Χρησιμοποιεί το σπίτι στο οποίο κατοικεί και το οποίο του δίνει ασφάλεια, σιγουριά και όλα αυτά. Και το προσέχει βέβαια. Ξέρει ότι δεν είναι το σπίτι, ξέρει ότι το χρησιμοποιεί, ξέρει ότι το σπίτι αυτό του δίνει ασφάλεια της κατοικίας, του δίνει πληροφορίες τι συμβαίνει έξω, μεταφέρεται έξω από το σπίτι, έρχεται επισκέψεις, όλα αυτά, αλλά ξέρει ότι δεν είναι το σπίτι. Έτσι ακριβώς η ψυχή συμβολίζεται πάλι με αυτό το σημείο φωτός, το λαμπερό αστέρι εδώ, κατοικεί μέσα στο σπίτι της, το προσωρινό σπίτι, γιατί και αυτό το σπίτι που κατοικεί ο κάτοικος μέσα στο σπίτι δεν είναι αιώνιο. Κάποια στιγμή χτίστηκε, κάποια στιγμή θα πέσει. Έτσι, η ψυχή κατοικεί μέσα στο σώμα, το οποίο είναι το σπίτι της, στο οποίο δεν κατοικούσε πάντα στο ίδιο σπίτι. Την άλλη φορά θα πούμε ακόμη περισσότερα πράγματα. Κατοικούσε σε άλλο σπίτι. Τώρα κατοικεί σε αυτό, κάποια στιγμή θα έρθει και θα φύγει από αυτό το σπίτι, από αυτό το σώμα. Έχει κανείς αντίρρηση ότι δεν θα αφήσουμε το σώμα μας? Πιστεύει κανείς ότι αιωνίως θα μείνουμε μέσα σε αυτό το σώμα? Υπάρχει κανείς? Ερώτηση. Θέλει κανείς να απαντήσει? Ναι, έχει ημερομηνία παραγωγής και λήξης αυτό το σώμα, αυτό το σπίτι. Όπως και αυτό το σπίτι που βλέπουμε στην εικόνα. Παραγωγής και λήξης. Όπως το γάλα. Πας να αγοράσεις γάλα και γράφει πάνω. Ημερομηνία παραγωγής τάδε. Εμάς το σώμα είναι παραγωγής στο μευτήριο την ώρα που η μητέρα μας έβγαλε την κοιλίτσα της και ημερομηνία λήξης όταν η ψυχή εγκαταλείψει αυτό το σπίτι. Δεν πεθαίνει η ψυχή. Όχι. Η ψυχή είναι αιώνια. Η ψυχή είναι αιώνια. Είμαστε αιώνια όντα. Μεγάλη αλήθεια, η οποία όταν ασκηθούμε σε αυτή την αλήθεια και έχουμε πολύ βαθιά την εμπειρία της, και όχι μόνο στην ώρα του διαλογισμού, αλλά αυτή την εμπειρία μεταφέρουμε και έξω στον κόσμο, στις καταστάσεις, θα δούμε πόσο οι φόβοι που έχουμε θα φύγουν. Έτσι, η ψυχή κατοικεί σε αυτό το σώμα και χρησιμοποιεί τα παράθυρα του σώματος, τα μάτια, για να μπορεί να βλέπει έξω τι γίνεται, να παίρνει πληροφορίες. Χρησιμοποιεί τα αυτιά για να μπορεί να ακούει τους ήχους, να συλλαμβάνει, να παίρνει πάλι πληροφορίες. Χρησιμοποιεί όλα τα αισθητήρια όργανα με την διαμεσολάβηση του εγκέφαλου, όπως είπαμε και στον οδηγό με το αυτοκίνητο, να ερμηνεύσει τις πληροφορίες που παίρνει και να βγάλει αποφάσεις μέσω του εγκεφάλου προς τα έξω. Παίρνει πληροφορίες, δημιουργεί σκέψεις, μεταβιβάζει μέσω του εγκεφάλου, ο εγκέφαλος μοιράζει την πληροφορία στα
στο νευρικό σύστημα και αναλόγως αντιδράει το σώμα. Βλέπουμε λοιπόν πάρα πολύ απόλυτη σχέση των σκέψεων και των αισθημάτων στο σώμα. Χθες είχαμε αυτή την ομιλία και είχα στοχαστεί κάποια πράγματα, μοιραστήκαμε κάποια πράγματα. Ναι, υπάρχει πολύ μεγάλη σχέση. Τώρα είναι αδιαφυσβήτητη και αυτό που μιλάνε για ψυχοσωματικές ασθένειες. Αλλά δεν είμαστε το σωματικό κομμάτι. Το σώμα είναι το σπίτι, είναι το αυτοκίνητο, είναι το κουστούμι του ηθοποιού μέχρι στιγμής. Είναι αυτά. Έτσι αν αρχίσω τώρα και σκέφτομαι το σώμα με αυτόν τον τρόπο, θα δω ότι θα αρχίσω να αποστασιοποιούμε, να κρατάω μια απόσταση και από αυτά που σκέφτομαι και αισθάνομαι, και από τους ρόλους, και από τις καταστάσεις, και θα μπορώ να ελέγχω τα αισθήματα και τις σκέψεις μου. Μεγάλη υπόθεση. Τι θα νιώθω και τι θα αισθάνομαι. Αυτό συμβολίζει αυτό το υπέροχο άγαλμα που υπάρχει στους Δελφούς και σειραίει κόσμος από το εξωτερικό για να το δει, τον ενίοχο. Τι συμβολίζει ο ενίοχος? Βλέπουμε το πρόσωπό του πώς είναι. Απόλυτα ήρεμο. Και κρατάει τα ενία. Τα ενία ενός άρματος. Το άρμα τι συμβολίζει? Συμβολίζει τις 5 αισθήσεις. Έχει απόλυτο έλεγχο ο ενίοχος των 5 αισθήσεων του. Και έτσι είναι κύριος. Γαλήνιος, ευδαίμων. Στο πρόσωπό του βλέπουμε και μία μορφή μηδιάματος. Να το καλαπροσέξουμε. Γιατί αυτά είναι. Διελέγχει τα αισθητήρια του όργανα, βιώνει ο ενίοχος. Αυτό θέλω να δείξω. Βιώνει την εσωτερική αληθινή του αλήθεια της ψυχής. Αυτές είναι οι ιδιότητες. Ποιες είναι οι ιδιότητες της ψυχής? Είναι η γαλήνη, η αγάπη, η ευτυχία, η αλήθεια, η αγνότητα, η ελευθερία. Και τώρα βλέπουμε τον ενίοχο με ένα διαφορετικό βλέμμα από ό,τι τον βλέπαμε παλιότερα ίσως. Αυτός είναι ο στόχος της Ράτζα Γιόγκα. Και μπορεί να επιτευχθεί, ναι, σίγουρα. Ο καθένας σύμφωνα με το στυλ του και τη δυνατότητά του μπορεί να πετύχει αυτή τη στάση. Αρκεί να έχει ενδιαφέρον για τον εαυτό του, πώς να τον βελτιώσει, πώς να ακολουθήσει κάποια πράγματα, να εξασκηθεί, να δίνει λίγο χρόνο δηλαδή στον εαυτό του για κάτι που θα τον ωφελήσει. Έτσι λοιπόν τώρα πάμε λίγο σε μεγαλύτερο βάθος σε αυτό που είπαμε ότι είμαστε. Πάλι το σημείο φωτός. Έχουμε πει ότι η ψυχή είναι σαν ένα σημείο φωτός, ένα λαμπερό αστέρι στο κέντρο του μετώπου. Μέχρι εδώ, στον ενίοχο, δεν το έβαλα γιατί είναι το άγαλμα και δεν ήθελα να αλλοιώσω. Και εδώ έχουμε βάλει αστέρι στο σπίτι για να δείξουμε αυτό το σώμα του το σπίτι. Και εδώ αστέρι για να δείξουμε τους ρόλους και τον ηθοποιό. Και εδώ στην οδηγό. Έτσι η ψυχή έχει αυτή τη μορφή και είπαμε ότι ήταν στο μέτωπο, στο κέντρο του μετώπου. Στην πραγματικότητα είναι μέσα. Δεν είναι επιφανειακά εδώ. Όπως νόμιζαν μερικοί στην Ινδία και ξέρετε τι κάνανε? Κόβανε εδώ το μέτωπό τους για να βρουν την ψυχή. Παράλογα πράγματα. Είναι ανάμεσα στους δύο λοβούς του εγκεφάλου, γιατί εκεί πρέπει να έχει επικοινωνία και επαφή με τον εγκέφαλο. Πώς είναι ο οδηγός που πρέπει να έχει επαφή με τη μηχανή. Γιατί ακριβώς αυτόν τον ρόλο παίζει ο εγκέφαλος της μηχανής. Βρίσκεται λοιπόν εκεί. Αυτό είμαστε. Από όλο το ανθρώπινο σώμα αυτό, το καθένας σώμα έχει, ψηλό, κοντό, χοντρό, αδύνατο, μαύρο, άσπρο, κίτρινο, διάφορα. Είμαστε αυτό το σημείο φωτός, το οποίο δεν μπορεί να γίνει αντιληπτό με τα αισθητήρια όργανα,
Γιατί? Γιατί τα αισθητήρια όργανα συλλαμβάνουν μόνο τη φυσική ενέργεια, ενώ εμείς είμαστε συνειδητή ενέργεια, ψυχές. Είπαμε για τα όργανα του σώματος και δείξαμε και τον ημίωχο, ο οποίος με την εξάσκησή του, όπως εμείς με τη δική μας εξάσκηση, έγινε κύριος των αισθητηρίων του οργάνων, είπαμε. Αλλά φτάνει κανείς να ελέγξει μόνο τα αισθητήρια του όργανα? Αισθητήρια όργανα δεν συμπεριλαμβάνουν μέσα τις σκέψεις, τις εμπειρίες, τις ιδέες, τις πεποιθήσεις, είτε τις δυνάμεις που έχει μέσα του κανείς, συμπεριλαμβάνονται. Έτσι, κανονικά τα άλογα πρέπει να είναι 8. Δεν πρέπει να είναι μόνο 5, όπως δείχνουν, και αυτό το δείχνουν σε μία αντίστοιχη απεικόνηση, σε ένα αντίστοιχο ομοίωμα, όπως είναι εδώ του ημίωχου. Λείπουν όμως τα υπόλοιπα, και μόνο αυτό το κομμάτι. Στην ιδέα δείχνουν τον Άρτζουνα, που είναι στο άρμα του επάνω και δείχνει 5 άλογα, και κάθε άλογο συμβολίζει ένα αισθητήριο όργανο. Η ψυχή είναι ξεχωριστή οντότητα από το σώμα, έχει τα δικά της όργανα. Ποια είναι τα όργανα της? Είναι αυτά που βλέπουμε εδώ στην απεικόνηση. Είναι ο νους, ο συνειδητός νους, ο οποίος χρησιμεύει στο να δημιουργούνται σκέψεις, άρα και αισθήματα. Γιατί σε δεύτερη φάση, μετά από τη σκέψη, έρχεται ένα αίσθημα. Ο συνειδητός νους, αυτός τώρα που σκεφτόμαστε. Καθώς μιλάω, σκέφτομαι, και αυτό μάλιστα η διαδικασία γίνεται αυτόματα, τις σκέψεις, και όταν ακούω, δημιουργώ διάφορες σκέψεις. Αυτές είναι το συνειδητό κομμάτι. Ο συνειδητός νους. Εδώ υπάρχει μια άλλη λειτουργία, η οποία εγώ την έγραψα καταγραφές, μπορούμε να το γράψουμε υποσυνείδητο νου. Ο υποσυνείδητος νους είναι διαφορετικός από το συνείδητο νου. Στον υποσυνείδητο νου καταγράφονται, καταχωρούνται οτιδήποτε έχουμε σκεφτεί, πει, κάνει, δει, στη διάρκεια αυτής της ζωής, αλλά εγώ θα σας πω τις προηγούμενες. Έτσι, χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη προσοχή στις ιδέες, στις πεποιθήσεις που δημιουργούμε. Πρέπει να βλέπουμε αν αυτές ωφελούν τη ζωή μας, προάγουν τη ζωή μας. Δηλαδή, τι σημαίνει προάγω τη ζωή μου? Σημαίνει να βγάλω λεφτά περισσότερα? Όχι. Εκεί είναι να έχω τα προστοζήν. Προάγω τη ζωή μου σημαίνει ότι μπορώ να δημιουργώ σχέσεις, να τις εμπλουτίζω, να τις βελτιώνω, φροντίζω τη σχέση με τον εαυτό μου, είμαι ήρεμη, ευτυχισμένη, ικανοποιημένη, να δημιουργώ ικανοποίηση γύρω μου, σε αυτούς που συναναστρέφονται μαζί μου, να έχω δημιουργικότητα. Έτσι, πρέπει να φροντίζω τι ακούω, τι συλλαμβάνω μέσα από τα αισθητήρια όργανα, τι βλέπετε στις τηλεοράσεις, βλέπουμε στις τηλεοράσεις. Βλέπετε γιατί δεν έχω. Θα πει κανείς από το διαδίκτυο, ναι, το διαδίκτυο κάποιες πληροφορίες τις παίρνω. Αλλά τουλάχιστον εκεί επιλέγω. Ενώ στη τηλεόραση τι να επιλέξει κανείς? Από ό,τι ακούω, τέλος πάντων, δεν προσλαμβάνει ο καθένας. Πρέπει να φροντίζει γιατί, τι αισθήματα δημιουργώ στη διάρκεια της ημέρας, τι σκέψεις δημιουργώ. Δίνω το χρόνο μου. Γιατί ό,τι καταγράφεται μέσα στον υποσυνείδητο, ο συνείδητος νους δεν έχει λογική. Καταχωρεί. Ό,τι καταχωρήσει θα επηρεάσει το συνειδητό νου. Ένα παιδάκι το δάγκωσε σκυλάκι όταν ήταν μικρό, γιατί το παιδάκι πήγε να το πιάσει, να το χαϊδέψει, και ξέρετε τώρα τα μικρά τα παιδιά
δεν έχουν την αίσθηση, το πίεσε πολύ, εκείνο γύρισε με τα δοντάκια του, το παιδί αυτό μεγάλωσε και είχε την εμπειρία αυτή, την τραυματική εμπειρία του δαγκάματος. Κάθε φορά που έβλεπε, αυτή η εμπειρία του δαγκάματος καταχωρήθηκε στον υποσυνείδητο νου και κάθε φορά που μεγάλωσε και έβλεπε σκυλί, ερχόταν η εμπειρία αυτή, του δημιουργούσε το φόβο και δεν μπορούσε να πλησιάσει τα σκυλιά. Ο συνειδητός νους δηλαδή έκανε τη σκέψη ότι θα το δαγκώσει το σκυλί, το οποίο ήταν ένα ήρεμο, δεν είχε κανένα πρόβλημα να το δαγκώσει. Και γιατί η σκέψη χρωματίζεται από τις εμπειρίες, τις ιδέες, τις πεποιθήσεις που έχουμε καταχωρήσει μέσα στον υποσυνείδητο νου. Όσες πιο πολλές φορές σκέψη, λόγος, πράξη επαναλαμβάνεται, τόσο η καταχώρηση γίνεται πιο ισχυρή. Έτσι λειτουργεί ο υποσυνείδητος νους. Και υπάρχει και μια άλλη λειτουργία που την έχουμε από εδώ μεριά, που ονομάζεται διάνοια. Δεν έχει θέμα με την εξυπνάδα, έχει με την δύναμη όμως, γιατί η δύναμη της ψυχής βρίσκεται εκεί, με τη δύναμη να μπορεί η ψυχή να καταλαβαίνει αν κάτι είναι σωστό ή λάθος. Και η διάνοια επηρεάζεται από τον υποσυνείδητο νου, αλλά και από το συνείδητο νου. Σε τελική ανάλυση αυτές οι τρεις λειτουργίες βρίσκονται σε συνεχή αλληλεξάρτηση μεταξύ τους. Στη σημερινή εποχή, όμως, και γι' αυτό έχουμε τις δύο λειτουργίες έχω βάλει από την αριστερή πλευρά, η διάνοια των ανθρώπων, για πολλούς λόγους, δεν θα τους αναπτύξουμε εδώ, ο καθένας πρέπει να ψάξει για τον εαυτό του, η διάνοια των ανθρώπων είναι σαν να κοιμάται. Επομένως, αυτή δηλαδή η δύναμη να μπορούμε να καταλαβαίνουμε αν κάτι είναι σωστό ή λάθος, κοιμάται και συνεργάζεται ο νους με τον υποσυνείδητο νου. Γι' αυτό λέμε ότι λειτουργούμε με τον αυτόματο πιλότο, θα το έχετε ακούσει αυτό. Σημαίνει ότι από συνήθεια, άρα ό,τι είναι καταχωρημένο μέσα στο υποσυνείδητο, αυτό τροφοδοτεί τον συνειδητό νου και γι' αυτό οι άνθρωποι κάθε μέρα κάνουν σχεδόν τα ίδια, νιώθουν κενό, νιώθουν βάρος, νιώθουν πλήξη, ανία και θλίψη, και η θλίψη όταν μείνει και πολύ καιρό και μεγαλώσει γίνεται κατάθλιψη και πολλά άλλα πράγματα. Άρα, τι κάνει ο διαλογισμός? Που ακουμπάει τη διάνοια. Αυτή η γνώση ακουμπάει τη διάνοια. Γι' αυτό στην πνευματικότητα λένε αυτός άνοιξε το τρίτο του μάτι. Τι σημαίνει το τρίτο του μάτι? Η διάνοια άρχισε και βλέπει τα πράγματα καθαρά. Εκεί που κοιμότανε, ξύπνησε. Και το πρώτο ξύπνημα, η πρώτη αφύπνιση είναι δεν είναι αυτό το σώμα. Είναι η ψυχή. Παρακάτω, οι ιδιότητες της ψυχής, τα όργανα της λειτουργίας της ψυχής. Η σχέση της ψυχής με το υλικό σώμα. Και μετά πάει και σχέση παραπάνω. Θα μιλήσουμε για αυτή τη σχέση που είναι πάρα πολύ σημαντική αργότερα. Άρα αρχίζει μέσα μας η διάνοια να παίρνει, να φορτίζεται με καινούρια πληροφορία. Καινούρια γνώση θα μπορούσαμε να πούμε. Η πληροφορία, αν θα μετατραπεί σε γνώση, είναι στο χέρι μας. Η πληροφορία για να μετατραπεί σε γνώση χρειάζεται επανάληψη, χρειάζεται εφαρμογή, όπως ο καθένας τι έχει σπουδάσει δεν ξέρω. Παίρναμε την πληροφορία, αλλά για να αφομοιωθεί αυτή η πληροφορία και να γίνει κτήμα και να μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακόμα και στα επαγγέλματά μας, έπρεπε να ασχοληθεί κάποιος. Έτσι, αν ασχοληθώ με αυτή τη γνώση και με το διαλογισμό που είναι το δεξί χέρι αυτής της γνώσης, μπορώ να έχω πάρα πολλά ωραία αποτελέσματα, πολύ σημαντικά αποτελέσματα. Και αναφερόμαστε συνεχώς στο θέμα του διαλογισμού και της αξίας του. Κάνουμε κάποιες λίγες μικρές ασκήσεις για να αρχίσουν τα πρώτα δείγματα να λειτουργούν μέσα μας. Το διαλογισμό έχουν μετρήσει οι επιστήμονες, ειδικά οι νευροεπιστήμονες έχουν ασχοληθεί πολύ και υπάρχει ένας κλάδος αυτής της επιστήμης που ονομάζεται κοινωνική νευροεπιστήμη
έχει αποδείξει ότι οι άνθρωποι που ασχολούνται στο διαλογισμό έχουν άλλα επίπεδα κατανόησης, συμπεριφοράς, μπορούν να έχουν κυριαρχία πάνω στον εαυτό τους, είναι πιο δημιουργικοί, είναι πολλά. Τι γίνεται με το διαλογισμό? Καθώς έχουμε πάρει πληροφορία όμως, γιατί κανείς για να κάτσει στο διαλογισμό βλέπετε ότι δίνουμε και γνώση. Στην αρχή δίνουμε αρκετή γνώση. Καταλάβουμε αρκετά πράγματα. Όταν καθόμαστε στον διαλογισμό, αφήνουμε τις άλλες σκέψεις συνειδητά και στρεφόμαστε προς τα μέσα για να συνδεθούμε με άλλης ποιότητα σκέψης. Και αυτή η ποιότητα των σκέψεων είναι θετική. Θετικές σκέψεις. Κανείς πώς μπορώ να έχω θετικότητα, θετικές σκέψεις για αυτόν τον κόσμο έτσι όπως είναι? Τι σημαίνει θετική σκέψη? Δεν σημαίνει ότι δεν βλέπω τις καταστάσεις που υπάρχουν, αλλά εστιάζομαι στο θετικό. Ότι σίγουρα οτιδήποτε συμβαίνει στη ζωή έχει και θετική πλευρά. Αρκεί να έχω διάθεση να τη δω. Έτσι, όταν εστιάζομαι στη θετική πλευρά του εαυτού μου, των άλλων, των καταστάσεων, αρχίζει μια άλλη ροή ενέργειας μέσα μου να κυκλοφοράει. Γιατί αυτό που είμαι στην πραγματικότητα είναι ακραίως θετικό. Η γαλήνη, η αγάπη, η ευτυχία, η αλήθεια, η αγνότητα, η ελευθερία είναι οποιανότερα. Είναι ό,τι πιο θετικό. Άρα αρχίζω και έρχομαι σε επαφή και επικοινωνία μέσα στον υποσυνείδητο νου μου, σε καταχωρημένες βαθιά εμπειρίες, τις οποίες δεν ξέρω καν ότι υπάρχουν. Αυτή τη δουλειά την κάνει η διάνοια. Σε συνεργασία με το νου. Γι' αυτό λέμε αφήνουμε τις σκέψεις τις άλλες εξωτερικές στην άκρη. Κάνοντας αυτή τη διαδικασία, μέσα από τον υποσυνείδητο νου, αρχίζει η εμπειρία της ηρεμίας και της γαλήνης. Αυτή η εμπειρία δρά πάνω στο κεντρικό νευρικό σύστημα και χαλαρώνει τα όργανα. Μεγάλο όφελος στο σώμα. Πάρα πολύ μεγάλο όφελος στο σώμα. Υπάρχει όφελος στο χαρακτήρα, γιατί δεν συνδέομαι με τα επιφανειακά στρώματα που υπάρχουν στον υποσυνείδητο νου, αλλά πηγαίνω στο βάθος, στον πυρήνα, εκεί που υπάρχει ομορφιά. Και δύο, έχει αντίκτυπο και στο σώμα. Και όταν κάνουμε διάφορες θεραπείες, διάφορα θέματα προκύπτουν στο σώμα, τότε οι θεραπείες αυτές έχουν πιο γρήγορα αποτελέσματα. Ο διαλογισμός έχει επίδραση και στο χαρακτήρα, αλλά και στη φυσική μας υπόσταση στο σώμα, το οποίο δεν μεν είναι όχημα, δεν μεν είναι σπίτι όπως το παρομοιάσαμε, είναι κοστούμι του ηθοποιού, αλλά είναι απαραίτητο, είναι πολύ σημαντικό. Χρειάζεται τη φροντίδα του. Δεν θα ήθελα να σας κουράσω, να σας πω και άλλα πράγματα. Τόσο ή άλλως αυτά είχα προγραμματίσει. Στην επόμενη συνάντηση θα πούμε κι άλλα ενδιαφέροντα. Δική σας σειρά, αν έχετε απορίες, ερωτήσεις, θέλετε να μοιραστείτε κάποια ιδέα. Να ξέρετε, στο Facebook δεν έχουμε πρόσβαση. Αν θέλετε να κάνετε ερωτήσεις, είναι καλό να συνδέσετε μέσω του Zoom, να υπάρχει επικοινωνία. Η παρέα από εδώ, με την οποία μπορούμε να επικοινωνήσουμε, θέλετε κάτι να πείτε, να ρωτήσετε, κατανοητά, κάποια έμπνευση. Καλησπέρα. Καλησπέρα, Τόνια. Πάρα πολύ ωραία ήταν όλη αυτή η παρουσίαση, η συζήτησή σας, και αυτό που κράτησα εγώ, αυτό που μου άρεσε πολύ στην αρχή ήταν ότι είναι καλύτερα να ξυπνήσεις από επιλογή παρά από υποχρέωση. Μου άρεσε πάρα πολύ αυτό. Μεγάλη διαφορά. Ναι. Άλλη αξία και άλλα αποτελέσματα. Ναι. Ευχαριστούμε και πάλι. Να είσαι καλά. Εγώ ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Κάποιος άλλος? Παρέα? Οκ. Σιωπή την εκλαμβάνω ότι την ακατανοητά. Τώρα αν γίνανε εμπνευστικά, θα φανεί σε εσάς
από το ενδιαφέρον σας. 10 λεπτά μόλις ξυπνάτε το πρωινό άσκηση, θυμίζουμε στον εαυτό μας ποιοι είμαστε και τι είμαστε, πριν από τον ύπνο οπωσδήποτε και διάμεσα στην ημέρα, κάθε ώρα, το 1 λεπτό. Αλλά με νόημα, όχι βιαστικά για να γίνει άσκηση. Ωραία, είστε αναπαυτικά, διαλογισμός είναι μια δύσκολη διαδικασία. Απλά κατευθύνω στον αληθινό με αυτό, τα συστατικά του, έχω σκέψεις πνευματικές. Η πρώτη πνευματική σκέψη είναι την ψυχή. Ο οραματισμός βοηθάει πάρα πολύ. Οραματίζομαι τον εαυτό μου, την ψυχή, πνεύμα, σαν ένα μικροσκοπικό λαμπερό αστέρι στο κέντρο. Η προσοχή μου απλά συγκεντρώνεται σε αυτό το σημείο φωτός. Αν έρθουν άλλες σκέψεις, δεν πειράζει. Τις δίνετε τροφή, τις δίνετε σκέψη. Αφήστε τις όπως ήρθαν, θα φύγουν. Συνεχίζετε να σκέφτεστε αυτά που σας μοιράζονται. Η ψυχή, η ψυχή είναι συνειδητή ενέργεια, με αγνή συνειδητότητα. Ξέρω ότι υπάρχουν. Πάμε, μπορώ να ξεχωρίσω το σωστό από το λάθος. Το σώμα είναι μυστική ενέργεια. Το όχημά μου, εγώ είμαι ο δικός του. Βρίσκομαι στο κέντρο του μετώπου αυτού του σώματος για να μπορώ να το οδηγήσω. Πώς, στο αυτοκίνητο. Έτσι, προσέχω. Προσέχω σημαίνει γυρίζω στον εαυτό. Και εγώ η ψυχή είναι αυτή που εισιτήρια του σε πάρω και είναι εμπιλευτική. Από εκείνο στρέφεται σε άχρηστα πράγματα. Γιατί θέλω στην πορεία της ημέρας μου να διατηρήσω την επίγνωση της ημέρας μου και να έχω την εμπειρία του αληθινού χαρακτήρα. Τα λύνει, την αγάπη. Έτσι χρησιμοποιώ δυνατά φρένα αποτελεσματικά όταν αρχίζει η αρνητικότητα, φρενάρω. Δηλαδή ελέγχω το νου μου, αλλά θυμίζω στον εαυτό μου τη ψυχή και καταλυνιώ. Έτσι αποσοβείται στο θυμό, ο κίνδυνος της απογοήτευσης, της θλίψης. Αλλά πρέπει να φροντίσω τα φρένα μου. Να θυμίσω στον εαυτό μου πώς τα αλήθεια είναι. Τι αλήθεια είναι. Παράδειγμα, όταν γίνεται ένα γεγονός και ο φόβος αναδύεται από μέσα μου. Πρέπει να θυμίσω στον εαυτό μου. Ψυχή ένα αιώνιον. Τι και να συμβεί στο σώμα, η ψυχή δεν παθαίνει τίποτα. Έτσι καθώς αυτές οι σκέψεις
αναδύονται στο νου συνειδητά και από μόνες τους συνειδητά. Βλέπω ότι αρχίζω και νιώθω ξεχωριστή από αυτό το υλικό σώμα. Οι σκέψεις είναι πιο ήρεμες, πιο βαθύτερες. Μέσα μου έχει μια αναζωογόνηση, ένωση. Αυτό είναι ο διαλογισμός. Χρειάζεται κανείς να ησυχήσει και να πει δεν θα τα καταφέρω, δεν έχω συγκέντρωση, πώς θα συγκεντρωθώ. Σιγά σιγά θα έρθει και αυτή. Αλλά χρειάζεται άσκηση και επανάσταση. Σας ευχαριστώ πολύ για τη συμμετοχή σας. Να είστε καλά. Αύριο το πρωί θα είναι ανεβασμένο στο κανάλι μας το συνάντηση αυτή. Αν θέλετε, αν δεν είσαστε εγγεγραμμένοι στο κανάλι, γραφτείτε, βάλτε και like, γιατί βοηθάει πάρα πολύ στον αλγόριθμο να προωθεί αυτό το κανάλι, έτσι που όσο γίνεται περισσότερος κόσμος θα μπορεί να πάρει αυτές τις πληροφορίες που θα αναγκαστεί να τις συνειδητοποιήσει. Είπαμε από τη ζωή, αλλά ο σκοπός είναι συνειδητά να το κάνει. Δεν κοστίζει τίποτε, διότι εμείς δεν ζητάμε χρήματα για αυτό που κάνουμε. Το κανάλι λειτουργεί αφιλοκερδώς. Η γνώση αυτή αφιλοκερδώς μοιράζεται. Ο λόγος που μοιράζεται είναι ότι εμείς έχουμε την εμπειρία αυτών που λέμε. Μπορεί όχι σε απόλυτο βαθμό, αλλά είμαστε στην πορεία και αυτό που ωφελεί εμάς θέλουμε να το μοιραζόμαστε με όλο τον κόσμο. Είστε καλά. Καληνύχτα. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.